Γεια σας παιδιά, τι κάνετε? Στρέφουμε εδώ πέρα με ένα βίντεο. Ναι, ξεκινάμε τη νέα μας σειρά με ένα φίλο, τον George Ikaria 7, γνωστός George Ikaria 7. Ναι, τέλος πάντων, πάμε να δούμε. Ναι, τέλος πάντων, είχαμε πει ότι θα κάνουμε Survival Island, αλλά τελικά το γυρίσαμε και βρήκαμε μια καλύτερη ιδέα, ίσως και κλεμμένη, γιατί θα την έχετε δει και από άλλους YouTubers, τη ζωή κάτω από το νερό. Ετοιμάσαμε τέλος πάντων στο Creative στα σημαντικότερα πράγματα και ναι, κάναμε έτσι κάτι σαν σπίτι, καλύβα και είπαμε να το ξεκινήσουμε στο survival. Βάλαμε απλά τα βασικότερα από κάθε είδος λίγο και ο στόχος μας είναι απλά να μην ανέβουμε ποτέ στην επιφάνεια. Όλα θα γίνονται εδώ κάτω από το νερό. Μόνο κάτω από το νερό θα ζούμε. Τώρα περιμένετε για να άμα πει ο George Ikaria 7 να τον ακούτε. Περιμένετε. Έλα, μ' ακούς? Γιώργο. Έλα, έχω ξεκινήσει το βίντεο. Περίμενε για να σου ακούνε και οι άλλοι. Μ' ακούς? Ακούω. Ωραία, ελπίζω να ακούγεσαι το βίντεο. Δεν ακούμε. Ελπίζω να ακούγεσαι, λέω. Πρέπει να πάρουμε τα σημαντικότερα πάνω μας. Θα βάλετε να μην ακούμε από το μικρόφωνο, να ακούω από την τηλεόραση. Αυτό έχω κάνει, σ' ακούνε τώρα λογικά. Ωραία, άκου. Εγώ το πρώτο πράγμα που λέω να ξεκινήσουμε είναι να μαζέψουμε λίγο τα πράγματα για να έχουμε φαΐ. Τι κάνεις? Πατατάκια τρως. Εγώ μόλις γύρισα την εκδρομή και έχω γεμίσει από γλυκά και αγκίες. Καλά περίμενε, γιατί δεν είμαι σίγουρος. Ωραία, τι να βάλετε την ώρα που θα κάνουμε αυτά. Εντάξει, ναι, τώρα το άρχισα λίγο πιο νωρίς για να... Έκανα μαλακία. Για να τέτοιο. Για να μπορώ να εξηγήσω τα πράγματα. Τώρα βάζει. Ναι ρε φίλε. Ακούγομαι. Ναι ρε φίλε. Γεια, με τα βόρα. Είμαστε εδώ με το μουσείο. Θα κάνω εγώ το... Περίμενε, γιατί θέλω να τους δείξω κιόλας το σπίτι και όλη τη φάση που έχουμε κάνει. Τελειώνω μια. Αυτά εδώ. Λοιπόν, άμα σ' ακούνε, γιατί μπορεί να μην ακούγεσαι καλά, τέλος πάντων μίλα κανονικά εσύ, εγώ σ' ακούω πάντως. Άκου, για να μην είναι βαρετό το βίντεο, να έχουμε κάτι να δούμε, να ξεκινήσουμε να κάνουμε τα πρώτα πράγματα. Γιώργο. Έλα. Να ξεκινήσουμε να κάνουμε τα πρώτα πράγματα. Άρα έχουμε μαζέψει ο στρίτικος κακάο, 11 γραμμάτα, 5 στάρι. Καλά καιρό πολύ και εγώ έχω μαζέψει. Δώσε να πάρω, δώσε να... Αντί να το δώσεις δηλαδή να πάρω εμένα και να πάρω τα σημαίνει μπιζόλες. Καλά, οκ. Περίμενε, θα τους δείξω λίγο. Λοιπόν, εδώ πέρα είναι ο στάβλος. Γενικά έχουμε φυτέψει εδώ πέρα και να έχουμε πάρει ζώα για να έχουμε τέλος πάντων. Εδώ... Ρε φίλε που μπουνίζει από το Minecraft. Δώσε να ρωτάω. Τι πράγμα?
Ένα φαντάσμα. Καλά, μην μιλάς λίγο, γιατί θέλω να μιλήσω εγώ τώρα. Τέλος πάντων. Εδώ πέρα, ναι, κάναμε απλά έτσι για την πλάκα ένα room με δέντρα π.χ. ξέρω εγώ. Ναι. Και εδώ πέρα είναι τώρα η ωραία φάση που ο Γιώργος τα έκανε ουσιαστικά όλα μόνος του. Εδώ ξανά βάλε φυτά, έκανε ένα ωραίο αρκετά, πιστεύω, μια αρκετά ωραία φάση με τους villagers, γιατί ναι, έχουμε γενικά villagers τώρα, μπορούμε να αγοράσουμε πράγματα και το δωμάτιό μας που το έκανε πάλι ολομόναχος και πραγματικά γαμάει. Ναι, αλλά το έκανε ουσιαστικά μόνος σου και εγώ πιστεύω ότι είναι αρκετά ωραίο το decor και όλη η φάση και το τζάκι. Είναι αρκετά ωραίο πιστεύω. Ωραίος, μπράβο. Ναι. Καλά, τέλος πάντων, επειδή... Τι? Καλά. Δεν σ' ακούω πολύ καλά κι εγώ από την τηλεόραση. Ωραία, μίλα καθαρά. Ωραία, έλα. Πολύ χρόνο ήδη χαλάσαμε. Έλα να ξεκινήσουμε κάτι να κάνουμε. Λοιπόν, εγώ λέω... Εγώ λέω να ξεκινήσω να κάνω κάτι σαν mine εδώ κάτω. Τι πράγμα? Πες ζαχαρωτά μου. Γιατί? Πάρτα από το chest, τα έχω βάλει κάπου, ξέρω εγώ. Πω γαμώ το είναι σκοτάδι. Πες μου ότι βρήκα. Πω γαμώ το σκοτάδι μου. Θέλω να βρω κάρβουνα να κάνω. Άκου λίγο, έχεις... Ωραία φίλε, είναι fail κάτω από το νερό, είναι δύσκολη η φάση. Σούπα που είναι στο chest. Οκ. Κάτσε ανεβαίνω γιατί τα παίζω εδώ κάτω, χέζομαι. Πόρε φίλε, πνίγομαι ρε. Πνίγομαι ρε μα. Έλα ανεβαίνει, έχει σπάσει το κολόγιαλο, σπάσει το κολόγιαλο. Γαμώτο! Εντάξει, δεν είναι τίποτα τα πράγματα, αλλά είναι fail ρε φίλε. Μόλις που αρχίσαμε και ψόφισα. Καλά και δεν πειράζει, δεν χάνω τίποτα. Τα καρότα μου θέλω και είμαι οκ. Έλα πάτα, γιατί πάω... Γάμο, δεν κάνα τα καρότα. Μαλακιά κάναμε που το κάναμε από τζάμι. Καλά ακού. Έλα, βρίσκε. Να πάω στα φωτά. Ναι, φέρε μου τα πράγματα. Πόρε φίλε, ήδη 10 λεπτά έχουμε. 9 μας κάνει. Καλά ακού λίγο. Γιατί δεν είναι από κάτω από το νερό, θέλω να ακούσουμε τη πάλι. Και εγώ ρε φίλε, είναι... Καλά μόλις βγάλουμε επόμενο επεισόδιο, εκεί θα είμαστε έτοιμοι να πάμε για ωραίες φάσεις, οκ. Πάμε. Τα 13 καρότα φίλε, για να πάμε. Πάμε. Τα όπλα τα πήρες και αυτά. Κάντε το πιάρι σου, η τσάπα σου, τη μαλακία σου και τη μαλακία σου. Αυτά είναι. Οκ. Και εδώ πέρα βλέπω ένα ωραίο αρκετά decor. Ξάχνω νερό.
Καλά που λίγο. Γιωργάρα, πρέπει να κλείσουμε το βίντεο άσχετο ότι δεν κάναμε κάτι ιδιαίτερο. Οκ. Κοίτα, μιλάει τώρα πάλι με τους άλλους. Μιλάει με τους άλλους και εμένα με γράφει, ακούτε. Έλα, λάκα, θα πάει μέσα. Καλά, τέλος πάντων. Ωραία, θα κλείσουμε το βίντεο. Θέλω να πω ότι λογικά Παρασκευή Σάββατο ανεβάζουμε δεύτερο, γιατί εδώ δεν κάναμε ουσιαστικά τίποτα. Ναι. Γιώργο. Έλα, ναι. Ωραία. Και εγώ θα ανεβάσω και ένα βίντεο με τίποτα Pro ή FIFA, τίποτα έτσι έξαλλο, θα δω τι θα κάνω. Τέλος πάντων, subscribe, αν σας άρεσε το βίντεο like. Και ναι, θα τα πούμε. Και γνώμεσα. Και ναι, γράφτε από κάτω ιδέες και ιστορίες. Καλά, το έξι, κάτσε να μαζέψουμε subscribe και μετά βλέπουμε τις ιδέες και τις ιστορίες. Και αν θέλετε κάτι με σειράσουμε, αν έχετε αποφασίσει αν θέλετε να κάνουμε μια σειρά με δοκιμασίες, θα μας πείτε τι θα τις κάνουμε. Π.χ. μια δοκιμασία να δούμε πράγματα μέσα σε έναν χρόνο, στο Βαγγάλισι. Ό,τι τα έχουμε από σε 2 λεπτά. Καλά, ναι, έρχονται πολλά ακόμα. Ακόμα έχουμε να φτιάξουμε ιστορίες, να κάνουμε mind. Έχω ακόμα ιδέες. Ωραία, οκ, Γιώργο, χαιρέτα. Γεια σας. Καλά, γεια σας, θα τα πούμε.